Ο Λάιτ θα έρθει. Ματσουντά. Για δες. Ο Στοέλ έφυγε για τα καλά, Κρίμα. Υποθέτω αυτό θα πει ότι δεν υπάρχει τίποτα το ενδιαφέρον να περιμένω πλέον. Τώρα ό,τι μου είχε σταθεί εμπόδιο έχει χαθεί. Και όλοι οι άλλοι πιστεύουν σε μένα. Είναι θέμα χρόνου να ξεφορτωθώ την αστυνομία. Εσύ τι λες γι' αυτό, Ελ? Είναι η τέλεια νίκη μου! Σωστά! Σε νίκησα! Είπες ότι δεν έχεις πια κάτι ενδιαφέρον να περιμένεις, Ριούκ. Στο υπόσχομαι, κάνεις λάθος. Από εδώ και πέρα θα σου δείξω τη δημιουργία ενός νέου κόσμου.